Επανερχόμεθα κυρίες και κύριοι στη συζήτησή μας να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο που στηρίζει την προσπάθεια της Ένωσης Κεντρών, μια προσπάθεια που γίνεται υπό αντίξωες συνθήκες, υπό άνισους όρους, αλλά που έχει τόσο ιερό σκοπό που είμαστε υποχρεωμένοι να τη φέρουμε την προσπάθεια αυτή σε αίσια έκβαση. Γιατί το να φέρουμε τη δημοκρατία στη ζωή μας, να φέρουμε τη διαφάνεια, τη δικαιοσύνη, να λειτουργήσουν οι νόμοι όχι καταπιεστικά αλλά διακριτικά όπως αρμόζει στον πολιτισμό μας, το να έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες, αυτά είναι υποχρεωτικά πράγματα για την Ελλάδα του 2013. Δεν πρέπει να είναι μακρινά όνειρα. Επομένως τώρα οι αγώνες πρέπει να γίνουν πολύ πιο συγκεκριμένοι, πολύ πιο μελετημένοι και εύστοχοι οι αγώνες. Να μην έχουμε άναρθρες κραυγές, αλλά να ξέρουμε τι θέλουμε. Γι' αυτό η Ένωση Κεντρών, το κόμμα μας, τι ζητάει. Ζητάει μια οικουμενική κυβέρνηση αμέσως, την παραίτηση του κυρίου Σαμαρά και μια οικουμενική κυβέρνηση αμέσως, η οποία να στερεώσει τις αξίες αυτές που σας προανέφερα, να ανορθώσει την οικονομία της χώρας και ένα νέο σύνταγμα. Ζητάμε από τον κύριο Παπούλια, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, επειδή το σύνταγμα λίγο πολύ το έχουν κάνει κουρελού οι αποτελούντες στο σημερινό πολιτικό σύστημα και επειδή σε πολλά σημεία έχει κενά και καλό είναι ορισμένα πράγματα να τα προστατεύσει πολύ πιο αποφασιστικά, όπως είναι η ισότητα, η ισοπολιτεία, η δημοκρατία, ο πλουραλισμός, η δικαιοσύνη κλπ. Γι' αυτό πρέπει το Σύνταγμα να γίνει καινούριο και να επιβάλλει το Σύνταγμα την αναγέννηση και την ανανέωση. Δηλαδή να απαγορεύσει τρίτη φορά να βγαίνει κανείς βουλευτής, μόνο δύο φορές να επιτρέπεται είσοδο στο κοινοβούλιο κάποιου και να απαγορεύσει και τη χρηματοδότηση των κομμάτων που ήταν η πληγή η οποία ρήπανε το πολιτικό σύστημα και το διεύθυρε. Είναι ουσιώδη αυτά και ένα νέο σύνταγμα για να κυρωθεί πρέπει να κυρωθεί μόνο δια δημοψηφίσματος. Αλλιώς πρέπει να περιμένουμε όποτε αυτή η Βουλή ορίσει να είναι αναθεωρητική επόμενη, δηλαδή είσαι 5, είσαι 10 χρόνια κλπ, τότε να γίνουν οι αλλαγές και μέχρι τότε θα έχει πεθάνει η Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν την αναθεώρηση του Συντάγματος θα την κάνουμε μέσω δημοψηφίσματος, που είναι το ανώτατο, ο ανώτερος τρόπος ένας λαός να εκδηλώνει άμεσα την επιθυμία του όταν πρέπει να γίνουν αλλαγές ριζικές και γρήγορες. Πολύ σωστά το επισημαίνετε. Ναι. Είναι η ανώτερη δημοκρατική διαδικασία που υπάρχει σε μια χώρα, σε μια κοινωνία, σε ένα λαό, η αλλαγή του συντάγματος μέσω ενός δημοψηφίσματος. Και αυτή την προκειμένη περίπτωση, σε αυτό που ζει η χώρα μας, που ζει η ελληνική κοινωνία, είναι επιτακτική η ανάγκη αλλαγής του συντάγματος. Όπως πολύ σωστά αναφέρατε, να αλλάξουν οι αρχές και οι αξίες του συντάγματος. Και όπως πολύ σωστά αναφέρατε επίσης στην αρχή της ενότητας αυτής, πρέπει ο κόσμος, η ελληνική κοινωνία να συνειδητοποιήσει πλέον την κατάσταση που έχει οδηγηθεί το σύνολο του ελληνικού λαού και να συσπηρωθεί σε αυτή την κοινή προσπάθεια πλέον που κάνουμε. Αυτή η προσπάθεια είναι για τον ελληνικό λαό, για την ελληνική κοινωνία πάνω απ' όλα. Δεν υπάρχουν ιδιαίτερες φιλοδοξίες σε κανέναν εδώ στην Ένωση Κεντρών. Να συσπηρωθεί σε αυτή την κοινή προσπάθεια είναι επιτακτική πλέον η ανάγκη για τη λειτουργία πάνω απ' όλα της δημοκρατίας. Ναι. Γιατί βλέπουμε καθημερινά πώς καταραίει η δημοκρατία, καταραίει η ελληνική κοινωνία, καταραίουν τα πάντα. Βλέπουμε μια κυβέρνηση που έχει χάσει τον έλεγχο, βλέπουμε μια κυβέρνηση που λειτουργεί αντιδημοκρατικά. Και το θέμα των επιστρατεύσεων που είπαμε και όλα αυτά είναι αντιδημοκρατικοί τρόποι που δημιουργεί επίλυση των προβλημάτων. Των διαφορών, ναι. Μάλιστα.
Ευχαριστούμε κύριε Βερόνη για την παρέμβασή σας αυτή. Είναι πράγματι σωστή η παρέμβασή σας, στο πνεύμα ότι το δημοψήφισμα που θα προκηρύξει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λόγω εκτάκτων περιστάσεων θα δώσει ένα νέο σύνταγμα στη χώρα. Πολύ σωστά. Και μια νέα κυβέρνηση θα έχει οικουμενικό χαρακτήρα και δεν θα είναι κυβέρνηση της δεξιάς ή του ΠΑΣΟΚ που έχει εξισωθεί με τη δεξιά, ναι, ή του Κουβέλη που έχει εξισωθεί με Τσιριμόκο. Δηλαδή έχουμε μια κυβέρνηση τώρα ακροδεξιά, θα έλεγα. Δηλαδή, επί της ουσίας, ναι, άμα πάρουμε τα μέτρα που λαμβάνει και τον τρόπο που διαχειρίζεται την κρίση σε βάρος της ελληνικής κοινωνίας, στην ουσία ακροδεξιά είναι. Άρα ζητάμε μια κυβέρνηση δημοκρατικότερη που να την χάνει καθολικής αποδοχής από τον ελληνικό λαό, που να αναγκαστεί και το ΣΥΡΙΖΑ, ακόμη και το ΚΚΕ να την στηρίξουν, γιατί αν δεν το κάνουν θα απομονωθούν. Ακριβώς. Αν από πολιτική εμπάθεια μια οικουμενική κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας δεν στηριχτεί από όλες τις πτέρυγες, θα φανεί ο σάπιος, ο βρωμερός ρόλος κάποιων κομμάτων τα οποία, έστω και με κόστος εις βάρος της πατρίδας, θέλουν να κερδίσουν ψήφους. Εκμεταλλεύονται αυτή την κατάσταση καθαρά και μόνο για κομματική πελατεία. Ναι, ναι. Λοιπόν, να γίνει μια οικουμενική κυβέρνηση κυρίως από τεχνοκράτες που δεν έχουν θητεύσει στα κόμματα, που δεν έχουν χρωματιστεί με την Α ή τη Β παράταξη, ολιγομελής, πολύ σωστά, η οποία να λύσει το οικονομικό πρόβλημα της χώρας. Λοιπόν, και θέλω να πω και κάτι, κύριε Βερόνη μου, γιατί βγήκε ότι κάποιος οίκος, ο Μούντις, νομίζω, ανύψωσε λίγο. Δύο μονάδες. Και τι λέει αυτό, μας, η ελληνική κοινωνία, αλλά τι καταλαβαίνει. Εξακολουθεί να είναι σκουπίδια. Ακριβώς. Στο επίπεδο σκουπίδια. Ακούστε, δεν πρέπει τη φορά αυτή να πάμε με τρίκ να πούμε να βελτιώθηκε η κατάσταση. Τη φορά αυτή πρέπει να εμπεδώσουμε ένα πνεύμα εμπιστοσύνης. Δηλαδή να πούμε να οι τράπεζές μας είναι ασφαλείς, να οι επιχειρηματίες μας που έφυγαν στα Σκόπια και στη Βουλγαρία επιστρέφουν πολύ οι σωστά. Καταθέσεις που φύγανε λόγω αισθανόμενες κίνδυνο, όχι οι ίδιες καταθέσεις βέβαια, ο κόσμος που τις είχε αισθανόταν κίνδυνο και επέστρεψε. Και επανέρχονται. Ναι, αυτά είναι τα κριτήρια. Ακριβώς. Πίσω από τα οποία μπορούμε να πούμε και δεν θα χρειαζόμαστε ούτε το Fitch ούτε το Moody's, θα φανεί αν στην Ελλάδα πνέει άνεμος ανάπτυξης. Λοιπόν, εδώ πάνε με τρίκ. Με τρίκ, καθαρά τρίκ. Ναι. Και είναι λογικό. Ναι. Από τη στιγμή που έχουν ληφθεί τέτοια δυσβάσταχτα μέτρα σε βάρος της ελληνικής κοινωνίας για κάποιο διάστημα, λογικό είναι αυτούς τους 4 μήνες που έγινε η έρευνα να υπάρχει αυτή υποτιθέμενη βελτίωση. Βελτίωση όμως στην ελληνική κοινωνία, στην πραγματική οικονομία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Δυστυχώς. Και μη βιάζονται κάποιοι να την δουν, γιατί οι πρώτοι που θα χαιρόμασταν να την διαπιστώσουμε είμαστε εμείς της Ένωσης Κεντρών. Ακριβώς. Οι πρώτοι που θα χαιρόμαστε, εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες στην αντιπολίτευση, εμείς είμαστε ό,τι είναι δίκαιο το συμπολιτευόμαστε. Αντιπολιτευόμαστε ότι είναι άδικο. Λοιπόν, αν βλέπαμε άνεμο εμπιστοσύνης και άνεμο ανάπτυξης να πνέει, μην αμφιβάλλετε ότι θα στεκόμασταν πρώτοι να το επιβραβεύσουμε και να το επενέσουμε. Ακριβώς, πάνω απ' όλα. Ναι, ναι. Και αυτό, αν γίνει, θα είναι για το καλό της χώρας. Αλλά εδώ είναι άλλα τα πιο βασικά πράγματα που πρέπει να γίνουνε. Είναι πολύ πιο βασικά άλλα πράγματα να γίνουν. Αυτά που σας είπα, δηλαδή ένα νέο σύνταγμα, στοχευμένες επενδύσεις από πλευράς Γερμανίας, γιατί εγώ το να έρθουν να βελτιωθεί η κατάσταση ώστε να αισθανθούν σιγουριά και να έρχονται οι επενδυτές, αυτό δεν το περιμένω, αυτό θα πάει πολύ μακριά. Λοιπόν, εκείνο που μπορεί να γίνει, όντως οι Γερμανοί να στείλουν 50 δις μέσα σε 3 χρόνια, 50 δις ευρώ, τα οποία να πέσουν εντός τριετίας και να γίνουν κάποιες επενδύσεις από τις οποίες και οι Γερμανοί δεν θα περιμένουν άμεση απόδοση και άμεση κερδοσκοπία, αλλά θα είναι σε τομείς που η οικονομία μας έχει πεθάνει και μια οικονομία για να κρατηθεί έχει ανάγκη επενδύσεις σε αυτούς τους τομείς.
Εκεί πρέπει να δώσουμε βάρος. Στοχευμένες επενδύσεις άμεσης απόδοσης. Μάλιστα ο κύριος Σαρίδης είχε υποβάλει και ένα ερώτημα, όχι στη, τότε που ήταν μαζί μας, ναι. με ένα email. Υποβάλει ένα ερώτημα, τι εννοούμε, και του εξηγήσαμε ότι στο συμβιβασμό του 1960 που έκανε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής με τους Γερμανούς καγκελαρίους, είχε η γερμανική κυβέρνηση υποχρεωθεί να στηρίζει την ελληνική οικονομία και να αποστέλει επενδυτές. Και αυτό δεν το είχαν βάλει εντός πενταετίας ή εντός δεκαετίας, ήταν δέσμευση μόνιμη. Λοιπόν, αυτό εννοούμε. Αυτό ακριβώς εννοούμε. Και κάποιες κλωστοϊφαντουργίες και κάποια μεγάλα συσκευαστήρια για ροδάκινα στην Ημαθία, κάποιες μεγάλες μελισσοκομικές επενδύσεις, πλην του τουρισμού και της ναυτιλίας, που εδώ που τα λέμε είναι τομείς που έχουν εν πωλής τύχη επενδύσεων και από ελληνόκτητα χρήματα. Σίγουρα, είναι ελληνόκτητες επιχειρήσεις. Εδώ ζητούμε, στήριξη από τους ξένους στο σημείο αυτό. Όχι δανεικά. Να φανεί ότι ήρθαν εδώ, εμπιστεύονται την Ελλάδα, δίνουν οι ίδιοι οι Γερμανοί το δείγμα, εμπιστευόμαστε την Ελλάδα. Αυτό ζητούμε. Και αυτό πράγματι θα αποτελέσει πηξίδα και για τους υπολείπους, τους Ολλανδούς, αυτό έχει σκοπό η Ένωση Κεντρών να θέσει, κατ' εφαρμογή του συμβιβασμού του 1960. Και εννοώ του συμβιβασμού με τον οποίο η Ελλάδα παραιτήθηκε από τις γερμανικές αποζημιώσεις και τον αξιώσεων για το κατοχικό δάνειο. Λοιπόν, και επειδή κάποιοι δύο-τρεις μου στείλατε email ότι δήθεν λέω αερολογίες όταν μιλώ για παραιτήσεις από τις γερμανικές αποζημιώσεις, μην νομίζετε ότι εγώ δεν θέλω να λάβουμε. Σας έδωσα αυτή την εντύπωση. Κάνατε ένα λάθος όπως το ακούτε. Εσείς φαίνεται έχετε μάθει κάποιοι να σας χαϊδεύουν τα αυτιά. Να βγαίνουν δηλαδή ανυπόστατοι κάποιοι, χωρίς ρίσματα, χωρίς επιχειρήματα, και να φωνάζουν όπως ο αυτιάς. Θέλουμε το ένα, θέλουμε ο Τράγκας να μας δώσετε τις αποζημιώσεις κτλ. Λοιπόν, εμείς γνωρίζουμε το συμβιβασμό του 1960. Και το γνωρίζω, σας λέγω εγώ, από το πολύ παλιά, από το έτος 69 που επισκέφθηκα πρώτη φορά τη Γερμανία, είχα πληροφορηθεί για το ζήτημα αυτό του συμβιβασμού. Λοιπόν, μη βιάζεστε, θα δούμε ποιος θα δικαιωθεί. Εις όλους αυτούς, δεν είναι πολλοί, 2-3 μου έστειλαν email, αμφισβητούντες το επιχείρημά μου ότι η Ελλάδα έχει παραιτηθεί. Λέω λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα δούμε, ο Λεβέντης θα δικαιωθεί ή εσείς που θέλετε τις αποζημιώσεις. Γιατί για να πάρει μια νομική οδό υπόθεση αυτή πρέπει να γίνει από την Ελλάδα προσφυγής στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Έτσι. Ναι, ναι. Δεν υπάρχει. Ας κάνει λοιπόν η Ελλάδα, θα δείτε πώς θα απαντήσει η Γερμανία και θα φτάσετε να επαληθεύσετε αυτό που είπα για το συμβιβασμό του 1960. Ενώ εγώ τι ζητώ. Ζητώ τώρα 70 χρόνια μετά, τι ζητώ. Κατ' εφαρμογή αυτού του συμβιβασμού να αποστείλουν στοχευμένες επενδύσεις οι Γερμανοί που έχουν υποχρέωση, που απορρέει από το συμβιβασμό. Να στηρίξουν ελληνική οικονομία με αυτόν τον τρόπο. Δεν πρέπει να είναι ο προσανατολισμός. Ναι, διότι η στήριξη η άλλη με δανεικά δεν μας ενδιαφέρει. Ακριβώς. Ούτε το ξεπούλημα σε τρίτες χώρες που γίνεται δημοσίων επιχειρήσεων είτε δημοσίων επιχειρήσεων. Αφού έχουμε λοιπόν αυτό το συμβιβασμό με τους Γερμανούς, έχουν υποχρέωση απέναντί μας και θα ήταν πολύ πιο σημαντικό να έρθουν εδώ κάποιες μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες να κάνουν επενδύσεις στοχευμένες κατ' εντολή του καγκελάριου. Ακριβώς. Παίρνοντας εντολή από τη γερμανική κυβέρνηση, θα ήταν πολύ πιο σημαντικό, γιατί θα δημιουργούσε προηγούμενο και, και άλλες χώρες θα ακολουθούσαν. Σίγουρα. Αυτό είναι το σημαντικό. Πολύ βασικό αυτό. Αυτό είναι το σημαντικό και αυτό θα έπαβε και στην Ελλάδα να υπάρχει αντιγερμανισμός και στη Γερμανία ανθεληνισμός. Γιατί πετύχαμε, κύριε Βερόνη, και τα δύο. Οι λαοί μέσω δημοσιευμάτων και μέσω ηλιθίων. Και εδώ και στη Γερμανία. Ηλιθίων slogans που έχουν υιοθετηθεί. Έχουμε αλληλομισηθεί οι λαοί. Ο μεν γερμανικός λαός θεωρεί ότι του τρώμε τα λεφτά
εμείς οι Έλληνες. Ακριβώς. Οι δε Έλληνες ότι ήθελαν να μας φάνε οι Γερμανοί. Ναι, ναι. Έχει ό,τι ίσχυε παλιά με τους Αμερικανούς. Έχει μεταφερθεί τώρα ο αντιγερμανισμός. Έχει μεταφερθεί στον αντιγερμανισμό. Λοιπόν, εσείς που αμφιβάλλατε για τις απόψεις του Βασίλη Λεβέντη σχετικά με την παρέτηση Καραμαλή του 60, κάντε λίγη υπομονή. Και εγώ θα χαρώ να κάνει η ελληνική κυβέρνηση προσφυγή. Να κάνει προσφυγή στα δικαστήρια για να δούμε ποιος λέει την αλήθεια στον τόπο αυτό και ποιος ενεργεί για να εντυπωσιάσει, για να κερδίσει εντυπώσεις και για να κοροϊδέψει τον κόσμο. Θα φανεί. Ο Λεβέντης έχει δίκιο ή ο Αβραμόπουλος που ενώ υπογράφει ναι σε όλα στους Γερμανούς, από την άλλη μεριά είναι ο άτεκτος ο οποίος θα ζητήσει τις αποζημιώσεις. Ή ο φίλος μας ο άλλος, ο ηλικιωμένος, πώς λέγεται αυτός του ΣΥΡΙΖΑ, ο Γλέζος. Ο Γλέζος, ο οποίος εκοιμάτω επί τόσες δεκαετίες και ξύπνησε τώρα επειδή πρέπει να συμψηφίσουμε τα χρέη μας. Ναι. Τις αποζημιώσεις. Είναι ένα επικοινωνιακό τρίκ. Ναι, ναι, βρήκαν ναι. την ανάλογη περίοδο για να το φέρουν ναι. στη δημοσιότητα. Γιατί τόσα χρόνια καμιά ελληνική κυβέρνηση ήξερε το συμβιβασμό που είχε γίνει ναι. επί κυβερνήσεως και του Καραμαλή και, τότε, και γι' αυτό δεν είχε θέσει το θα θέμα. Θα πω λίγο κριτική κουβέντα και για τον κύριο πρόεδρο της Δημοκρατίας, ναι. ο οποίος είπε το 1995, ον υπουργός εξωτερικών, έκανε μία νότα στο Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτή η νότα ήταν αρκετή, κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, όταν είσαι Υπουργός Εξωτερικών, είναι αρκετή μία νότα, όπως με άλλη μία νότα που έκανε ο Αβραμόπουλος, έβγαλε από πάνω του την υποχρέωση. Ναι, εφόσον γνωρίζατε ότι η Ελλάδα έχει δικαιώματα και άρα δεν είχε υπάρξει παρέτηση Καραμαλή, όπως λέει ο Λεβέντης το 60, μόνο μία νότα ήταν αυτό το καθήκον σας. Το καθήκον σας θα ήταν να θέσετε θέμα ουσιοδεύτερο. Να διεκδικήσουμε με πιο ουσιοδεύτερο. Πολύ σωστά. Αλίμονο. Αλίμονο. Με ένα απλό σημείωμα. Ναι, είναι δυνατό. Τώρα αυτό είναι. Άρα φαίνεται δηλαδή ότι είναι επικοινωνιακό τρίκ. Τρίκ, ναι. Και θα περίμενα από τον αξιοσέβαστο κύριο πρόεδρο της Δημοκρατίας να μην μπαίνει και αυτό σε επικοινωνιακά παιχνίδια. Διότι τον σέβομαι, τον αγαπάω. Εγώ τον θεωρώ τίμιο, τον παππούλια. Παρότι έκανε και αυτό τα λάθη του. Ενώ ζητούσα να θυσιάσει το μισό του μισθό επί 2 χρόνια, έπρεπε να γίνουν αυτά που γίνανε στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω μετά αν θυσίασε. Εγώ έμαθα ότι θυσίασε μόνο 7% από το μισθό ναι. του. Ενώ είχα μείνει με την εντύπωση ότι περαιτέρω δεν θα πάρει άλλους μισθούς. Μετά άκουσα ότι έστειλε στον Υπουργό Οικονομικών και του είπε να συμμετάσχει και εκείνος, λέει, στις θυσίες που κάνει η Βουλή. Και τι θυσίες κάνει η Βουλή από το μισθό των βουλευτών, 7% έκανε. 7%. Ναι, ναι, ναι. Αυτή είναι η γελιότητα. Ναι, είναι, όταν μια ελληνική ναι. κοινωνία έχει αλλά καταρρέσει. Αλλά τον κύριο πρόεδρο Δημοκρατίας τον σεβόμεθα βέβαια. Ως θεσμό αλλήμον. Ναι, τον σεβόμεθα και δεν φταίει αυτός. Απλά και αυτός είναι τρόφιμος πριν γίνει πρόεδρος. Ακριβώς. Ήταν τρόφιμος ενός του πολιτικού Πασόκ. Συστήματος. Και αυτό τα λέει όλα. Όταν έχεις κάνει στο Πασόκ έστω και μια μέρα. Ναι. Έχεις λερωθεί, κατ' εμέ. Έτσι είναι, γιατί έτσι. Και εγώ έχω κάνει στο Παζό και είδα μούρες, πράγματα, πρόσωπα, είδα τα συμβαίνοντα και πήρα δρόμο. Λοιπόν, ακριβώς. Έτσι, πολύ περισσότερο αυτοί που γίνανε υπουργοί, που πήραν αξιώματα, κύριε Βερόνη μου, αυτοί όχι μόνο ερυπάνθησαν, αλλά που οδηγήθηκαν, μέχρι το κόκαλο δηλητηριάστησαν και δηλητηρίασαν συγχρόνως τη χώρα. Λοιπόν, αλλά τον κύριο Παππούλια τώρα, για μένα τα παλαιά του η ιστορία θα τα καταγράψει, για δε τα νεότερά του θεωρώ ότι έχει επιτυχή θητεία, δηλαδή δεν αναμειγνύεται στην πολιτική και αυτό είναι ναι, αυτό είναι θετικό. Ναι, ή αν αναμειγνύεται, εγώ θα έλεγα να αναμειχθεί όχι στην πολιτική, αλλά μέσω πρωτοβουλειών να θέσει θέμα για το νέο Σύνταγμα, δεν ανάγκη να βγει ο λαός στους δρόμους, να θέσει, να πει βλέπω για ότι το με τον νόμο περί ευθύνης υπουργών είναι στην αρμοδιότητα με τον νόμο ότι μπορεί κάποιος να είναι μέχρι τα 85 του βουλευτής με τον νόμο περί χρηματοδότησης των κομμάτων με διάφορους νόμους εφθάρει η χώρα έχει τη δυνατότητα. Εφθάρει η χώρα να καλέσει λοιπόν τους αρχηγούς των κομμάτων και να πει μέσα παιδιά μέσα σε ένα μήνα δώστε τις
προτάσεις σας, θα πάμε σε νέο σύνταγμα και για να μην καθυστερούμε περιμένοντας την αναθεωρητική βουλή όπερ σημαίνει 5 ή 10 ή 15 χρόνια δημοψήφισμα. Σε 4 αυτή, χρόνια. Αυτή τέτοιας μορφής πρωτοβουλία έχει χρέος να πάρει ο κύριος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ακριβώς. Τέτοι. Δεν έχει άλλες πρωτοβουλίες να αναμειγνύεται στην πολιτική. Πάει ένας υπουργός να κάνει κάτι, να κάνει δήλωση εναντίον. Αυτά δεν πρέπει να τα κάνει, γιατί αυτά αν τα κάνει θα έχουμε επανάληψη των Ιουλιανών του 65 που εδιχάστη η πολιτική ζωή της πολύ χώρας. Σωστά. Αλλά πρωτοβουλίες εξυγίανσης, διαφάνειας, υιοθέτησης της απλής αναλογικής, πρωτοβουλίες που έχει ανάγκη η χώρα πρέπει να κάνουμε όλοι, και αυτός που είναι πρόεδρος δημοκρατίας έχει ένα λόγο παραπάνω. Σίγουρα. Έτσι. Η λειτουργία των θεσμών και της δημοκρατίας είναι το βασικό σημείο που θα έπρεπε η Προεδρία της Δημοκρατίας να έχει λόγο. Ναι, ναι. Εντάξει. Αυτό βέβαια είναι στη δικαιοδοσία του να το αντιληφθεί και να μην περάσει η θητεία του σαν θητεία ρουτίνας. Ναι. Γιατί συνέπεσε η θητεία αυτή με τη μεγάλη κρίση και συνεπώς οι ευθύνες του είναι αυξημένες. Σίγουρα. Αν ήταν μια συνήθις εποχή, μια εποχή ας πούμε το 90, το 95 που είχαμε μάθει να ζούμε με δανεικά, ναι, ναι, και κοίταζε ο κάθε πολιτιακός παράγων να περάσει η θητεία του και μόνο. Αυτό έτσι, και λέει, ναι, ναι, και να, το φίδι να το βγάλει ο επόμενος από την τρύπα. Αν ζούσαμε σε μια τέτοια εποχή να πω επαναπαύεται να περάσει η θητεία του. Εδώ όμως είναι μια εποχή κρίσης που κινδυνεύει να υπάρξει κοινωνική έκρηξη. Κινδυνεύει να βγει ο λαός στο Σύνταγμα. Γιατί εγώ πιστεύω θα βγει ο λαός στο Σύνταγμα. Και δεν θα βγει λόγω Λεβέντη. Εγώ είμαι ο πρώτος που το ζήτησα να κάτσουμε ο κλαδόν 2 εκατομμύρια άνθρωποι στο Σύνταγμα και να ζητάμε τι? Παρέτηση του Σαμαρά, σχηματισμό οικουμενικής κυβέρνησης καθολικής αποδοχής από πρόσωπα εμπιστοσύνης, λίγα, 6-8 υπουργούς μόνο και ένα πρωθυπουργό σοβαρό και αποφασισμένο, μη χρωματισμένο με το Α ή Β κόμμα. Ακριβώς. Και ένα νέο σύνταγμα στο πνεύμα που σας είπα. Δύο θητείες μόνο κάθε βουλευτής, κατάργηση της χρηματοδότησης των κομμάτων, διαφάνεια, πλουραλισμός στα ΜΜΕ, δημοκρατία, ισοπολιτεία, ίσες ευκαιρίες. Αυτά είναι τα κυρίαρχα αιτήματα της Ελλάδας του σήμερα, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, αυτά είναι που πιστεύω ότι θα οδηγήσουν το λαό, όσο οι παράγοντες που έχουν την ευθύνη να χειριστούν τα εθνικά μας προβλήματα αδρανούν, θα κάνουν το λαό βγαίνοντας στο Σύνταγμα να τα ζητήσει ο ίδιος. Έτσι αισθάνομαι. Έτσι κύριε. Πρέπει να γίνει κιόλας. Έτσι αισθάνομαι. Αυτή είναι και η υποχρέωση του λαού. Λάθος. Ο λαός βιώνει αυτή την κρίση. Γιατί βλέπω... Η ελληνική κοινωνία τη βιώνει. Δεν τη βιώνει βλέπω το πολιτικό σύστημα. Βλέπω στις τηλεοράσεις, κύριε Βερόνη μου. Ναι. Σίγουρα, η προπαγάνδα με τον τρόπο που περνάει. Προσπαθούν να πούνε όλοι κάθε εκπομπή. Ο τάδε του ΣΥΡΙΖΑ, ο Μιλιάς. Ναι. Ο τάδε ο Άδωνης της Νέας Δημοκρατίας. Ο τάδε του ένας Ρήγας του Πασόκ. Ένας, δηλαδή, θέλουν να δώσουν την εντύπωση μια συνήθους εποχής. Ακριβώς. Όπου τα κόμματα, μα με τον ένα με τον άλλο τρόπο, θα προσπεράσουν την κρίση. Ναι, ναι. Και θα μείνουμε στο ίδιο πολιτικό σύστημα. Αυτή είναι η προπαγάνδα που περνάει. Δεν θα το καταφέρουν. Όσο πουλημένα κι αν είναι τα ΜΜΕ, όσο αργυρώνητοι και ξεπουλημένοι κι αν είναι οι δημοσιογράφοι, είναι τέτοια η λαϊκή οργή και η ορμή της κοινωνικής έκρηξης που θα έχουμε επεισόδια. Και όχι, επαναλαμβάνω γιατί το λέω εγώ, γιατί εμείς σαν Ένωση Κεντρών είμαστε υπέρ ειρηνικής διευθέτησης. Εμείς είμαστε υπέρ διαλόγου, υπέρ της συνεννόησης είμαστε εμείς. Σίγουρα. Δεν είμαστε υπέρ. Αυτή είναι και η δημοκρατία. Ναι. Ο διάλογος και ο πλουραλισμός. Από τη στιγμή όμως που ο διάλογος δεν λειτουργεί με τον τρόπο που θα έπρεπε να λειτουργεί και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης βλέπουμε την προπαγάνδα που υπάρχει, βλέπουμε το πολιτικό σύστημα πώς αναπαράγεται και πώς προσπαθεί να δημιουργήσει ψευδείς εντυπώσεις στην ελληνική κοινωνία για την πραγματική κατάσταση, όταν παράδειγμα τα ασφαλιστικά ταμεία έχουν καταρρεύσει. Υπάρχει κίνδυνος σε 3-4 μήνες να μην μπορούν να δώσουν συντάξεις. Δηλαδή, όταν τα πραγματικά γεγονότα που θα έπρεπε να προβάλλονται και να τα γνωρίζει η ελληνική κοινωνία δεν προβάλλονται, τότε πώς μπορούμε να εμπιστευόμαστε και να προσπαθεί
και το πολιτικό σύστημα μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης που το υπηρετούν δυστυχώς να προβάλλουν ένα διαφορετικό κόσμο από αυτό που πραγματικά βιώνει και ταλαιπωρείται η ελληνική κοινωνία και εξαθλιώνεται. Μάλιστα. Πάντως τα μέσα ενημέρωσης πάνε να σβήσουν τη φωτιά. Δυστυχώς, αυτό είναι το πρόβλημα. Και νομίζω έτσι θα την κάνουν πιο μεγάλη. Ναι, ναι. Τη φωτιά, όταν πάει ύπουλα. Ύπουλα, μα ύπουλο τρόπο. Ένα πολιτικό σύστημα, ναι, με πουλημένους δημοσιογράφους. Ακριβώς. Να σβήσει τη φωτιά. Ναι, ναι. Η οργή του λαού την κάνει μεγαλύτερη. Σίγουρα. Γιατί είναι μια φωτιά που συνδέεται με την επιβίωση των ταπεινών οικογενειών. Είναι μια φωτιά που είναι με την αναχώρηση της νεολαίας στο εξωτερικό για ανέβρεση εργασίας συνδεδεμένη. Πολύ βασικό θέμα. Είναι μια φωτιά που εξαπλώνεται και στα πανεπιστήμια με τον τρόπο που λειτουργεί η πανεπιστημιακή κοινότητα. Οι καθηγητές, ναι, έχουν μάθει να είναι αφεντικά ανεξέλεγκτοι. Τα λεφτά για την παιδεία έχουν δραματικά μειωθεί. Αρχίζουμε να μπαίνουμε πλέον σε μια εποχή να σπουδάζουν μόνο οι γόνοι πλουσίων και οι φτωχοί. Εκεί πλέον να παρετούνται από, ναι, το, να μην έχουν τη δυνατότητα από πλέον το δικαίωμα της μόρφωσης. Επομένως διακυβεύονται τούτη την ώρα κρίσιμες κατακτήσεις. Ακριβώς. Και στην ελληνική κοινωνία και του δεν λαού. Μπορούμε να κάτσουμε με τα χέρια σταυρωμένα, ούτε να συστήσουμε εμείς ως Ένωση Κεντρών, ούτε να συστήσουμε αυτοσυγκράτηση. Ναι. Συστήνουμε βέβαια, πρώτα απ' όλα πριν βγει ο λαός στο Σύνταγμα, πρέπει να ξέρει τι θέλει. Γιατί πέρυσι είχε ξαναβγεί, νομίζω. Είχαν βγει πριν δύο χρόνια αγανακτισμένοι. Τι κατάφερε. Σαν παραμάγαζα των κομμάτων. Ακριβώς, ναι. Λέει, ΣΥΡΙΖΑ, πλατεία τάδε η Αχούντα. Ναι. Στην πλατεία τάδε η ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, δεν βγήκε ο λαός. Ακριβώς. Ο λαός μόνος του να ξέρει τι θέλει. Ναι, ναι. Και το ερώτημα είναι, πρέπει να ξέρει ο άλλος πριν βγει τι θέλει. Ακριβώς. Αυτό που λέμε, νέο σύνταγμα. Βασικό. Να ξεκαθαριστούν κάποια πράγματα. Να γίνει συνταγματικό δικαστήριο, να γίνει απλή αναλογική, να καταργηθεί η κρατική επιχορήγηση στα κόμματα. Να υπάρξει στα ΜΜΕ να φύγουν οι μεγαλοκλέφτες από την ιδιοκτησία και να περιέλθουν τα ΜΜΕ υπό κοινωνικό έλεγχο. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά τα ζητήματα είναι ουσιώδη για να μην ξαναγυρίσουμε στην ίδια διεφθαρμένη κατάσταση. Άρα αυτό είναι το ένα. Δημοκρατία και επιβίωση της χώρας. Σίγουρα. Το νέο σύνταγμα. Τώρα, η κυβέρνηση. Μία κυβέρνηση, επειδή υπάρχει αμφισβήτηση, ό,τι και να κάνει ο Σαμαράς, οι άλλοι τον βρίζουν και τον λένε ότι τα ξεπουλάει όλα, ουσιαστικά ότι προδίδει. Εκείνοι πάλι οι άλλοι, οι ΣΥΡΙΖΑ και οι λοιποί, λένε ότι έχουν κάποιες λύσεις κλπ. Ωραία, έχουμε καιρό τις λύσεις αυτές που έχουν να μας τις δείξουν σε ένα χρόνο, σε δύο, αφού έχει σωθεί η οικονομία. Το τώρα, βασικό. Ας βάλουμε ένα πρωθυπουργό να κρατήσει τη χώρα στο ευρώ. Πολύ ας βάλουμε αυτό. Ένα πρωθυπουργό να σώσει τις τράπεζες. Ας βάλουμε ένα πρωθυπουργό να σώσει τα ασφαλιστικά ταμεία και τις συντάξεις του κόσμου. Πολύ βασικό για την ελληνική και κοινωνία. Την ελληνική περιουσία, να μην την ξεπουλήσει όλη, διότι όταν ξεπουλάς την εθνική σου περιουσία, τη δημόσια, τι σου μένει μετά. Μετά τι σου μένει. Η δημόσια περιουσία μπορεί να ετύχανε, ας πούμε, απαθούς στάσεις, να μην ετύχανε μάλλον αξιοποίησης. Σε αυτό ναι. Σε αυτό άλλο. Εκεί υπάρχουν ευθύνες. Ναι. Αλλά και επειδή ήταν αναξιοποίητη, την παίρνεις και την πουλάς τσάμπα ή στον ιονδήποτε μαφιόζο, είτε Ρώσο, είτε Κουβαϊτιανό, είτε, είναι αυτές λύσεις και τι θα πάρεις, 2 δις. Και φανταστείτε τι θα τα κάνεις αυτά τα 2 δις. Ήδη οι Τροϊκανοί λένε σου λείπουν άλλα 8 δις με τα 2 χρόνια. Πώς θα τα κάνεις. Και άλλωστε εδώ πιστεύω και φέτος εγώ ότι δεν θα ολοκληρωθεί η χρονιά όπως ελπίζει η κυβέρνηση. Σε καμία περίπτωση. Θα υπάρξει αστοχία. Θα λένε ενώ περιμέναμε τόσα, ήρθαν τόσα. Ενώ από τον τουρισμό, διαφημίζουν πάρα πολύ τον τουρισμό. Και λέω, για ποιος ο λόγος. Έπρεπε να γίνεται αθόρυβη δουλειά, να ετοιμάζουμε την καμπάνια μας το ένα το άλλο. Αλλά αυτή η μεγάλη διαφήμιση αυτή τη Κεφαλογιάννη να διαφημίζει τον τουρισμό. Φανταστείτε όταν πέσουμε έξω στους στόχους. Αυτοί πρέπει να εξαφανιστούν οι άνθρωποι. Κοιτάξτε, με τον τουρισμό, επειδή μίλαγα με ένα τουριστικό πράκτορα, πραγματικά έχουν γίνει πολλές κρατήσεις φέτος σε σύγκριση με τα προηγούμενα χρόνια. Η διαφορά είναι μεγάλη. Είναι φτηνά όμως. Ακριβώς. Είναι 50% λέει σε σύγκριση με πέρυσι κάτω. Άρα αυτομάτως, δηλαδή το να έρθουν 10 εκατομμύρια και τα έσοδα να είναι τα μισά από πέρυσι, άρα πόσο διαφημίζουμε δηλαδή. Και ένα-δύο μπρόκερ να φτωχεύσουν. Ναι, ακριβώς. Τελείως. Στην Κρήτη και στη Χαλκιδική στο παρελθόν.
έχουν σημειωθεί πτωχεύσεις μέσα στο καλοκαίρι, γραφείων του Λονδίνου, και τους έχουνε... με τα οποία χάσανε του κόσμου τα δις. Πάρα πολλά. Ναι, λοιπόν, μην αρχίζουμε και διαφημίζουμε, δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή... την ποσότητα μόνο, ναι, μετράει και η ποιότητα. Ναι, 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 και μετράει και τι τουρίστες θα έρθουν. Ακριβώς. Τι τουρίστες εδώ, έμαθα ότι η εργατική εστία διοργανώνει τουρισμό κοινωνικού, ναι, κοινωνικό χαρακτήρα, τουρισμό. Ναι, κοινωνικό τουρισμό. Και έχει βάλει πολύ χαμηλά τις τιμές, 20 ευρώ με πρωινό, με φαΐ. Και χαμηλά, με και με 12-15 ευρώ. Και δεν πάνε να δηλώσουν. Ακριβώς, ναι. Βλέπουμε την ανέχεια που υπάρχει πλέον. Ναι. Δηλαδή, ένα κοσάρι, ένα 20 ευρώ να κοιμηθεί ένας και ναι, να φάει πλήρη γεύματα και δεν πρωινό, έχει δυνατότητα. Και δεν έχει συμμετοχή. Το αντιλαμβάνεστε αυτό εδώ που σας λέω τώρα τι σημαίνει. Ότι όταν, ας πούμε, ένα ξενοδοχείο θέλει κατ' ελάχιστον ένα πεντάρι να κοιμηθεί. Ναι, έτσι, μόνο τα air condition να δουλεύουν. Ακριβώς. Και σου δίνει και δύο γεύματα μεσημέρι βράδυ και σου δίνει και ένα το πρωινό. Πρωινό, ναι. Και όλα αυτά με 20 ευρώ και δεν δηλώνεις να πας για 10 μέρες. Καταλαβαίνουμε την ανέχεια που ζει η ελληνική κοινωνία. Το δήλωνε κοινωνία. Ο πρόεδρος, τον είδα ναι, προημερών σε μια αυτή και έλεγε μετά κάνουν προσφορές βιβλίου. Ναι, ναι. Και εκεί δεν πάνε να δηλώσουν. Κάνουν προσφορές, δηλαδή. Σε θεατρικές παραστάσεις. Οτιδήποτε προσφορές και αν γίνονται πλέον, ακόμα και αυτές οι εκπτώσεις, δεν μπορεί πλέον ο χαμηλός συνταξιούχος των 300 ευρώ του ΟΓΑΙ ή του ΟΑΛ Ταμείου να τα αποκριθεί. Σωστά, σωστά. Διότι σε πεθαμένους, άμα πηγαίνεις σε ένα νεκροταφείο και τσάμπα να βάλεις. Ακριβώς. Κάτι δεν σηκώνονται οι νεκροί να συνομιλήσουν μαζί σου. Εκεί έχει φτάσει δυστυχώς η ζωή της χώρας. Και το λέω αυτό για να το καταλάβει ο κόσμος, γιατί κάποιοι δημοσιογράφοι και κάποια κανάλια παίζουν με τον κόσμο. Ναι. Προημερών βγάλανε ένα γκάλωπ, μια δημοσκόπηση, κύριε Βερόνη, πόσο έλεγε, 19 και 3 η Νέα Δημοκρατία, 19 και 2 ο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, ναι, το βλέπουν. Και σπέβδει ο Λαφαζάνης και λέει, ναι, ναι, λέγανε για το κόμμα του Αλαβάνου, και λέει τι να πάρει 1,5 και 2, πού να το πάρει Αλαβάνος, όταν λέει βλέπει ο άλλος ότι χρειαζόμαστε εμείς και την τελευταία ψήφο για να πάρουμε το πριν το 50, ναι, ναι, των 50 βουλευτών. Κανένας, που, κανένας δεν θα πάει στον Αλαβάνο, κανένας δεν θα πάει στο Λοβέρδο, ναι, θα παιχθούνε. Έτσι προσπαθεί το ναι, πολιτικό σύστημα. Μια τεχνική πόλωση, δηλαδή πάλι ναι, ναι, Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Ναι, ναι, ΣΥΡΙΖΑ, ναι, ο Λαφαζάνης μου θύμισε κλασικό τύπου Πάγκαλου παλιού. Ναι, ναι. Έτσι έβγαινε και ο Πάγκαλος στα και κανάλια έλεγε και έλεγε ωραίος ο Λεβέντης, ωραίοι τόσα άλλα κόμματα, ωραία. Ναι. Αλλά εδώ πρέπει να διώξουμε τη δεξιά. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς για, για να πάρει τους ψήφους. Τώρα γυρίζει και λέει είναι διεφθαρμένοι ήταν όλοι. Τώρα, ναι, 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 ναι. Τώρα επειδή όπου βγει έξω τρώει μούτζες και ξύλο, τα γύρισε και αρχίζει και κάνει αυτοκριτική. Μέχρι το 2012 φώναζε και γάβγιζε και ο Πάγκαλος υπέρ του δικοματικού συστήματος. Ακριβώς. Με σκοπό να πολλώσει τον κόσμο. Τον κόσμο για να πάει ή εδώ ή εκεί. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Το ίδιο πάνε να κάνουν και τώρα και σας λέω ότι όλες αυτές οι δημοσκοπήσεις είναι ανόητες. Καταρχές δεν είναι δημοσκοπήσεις. Δεν γίνεται, είναι, δεν γίνονται κιόλας. Εγώ πιστεύω δεν γίνονται. Λένε γίνονται τηλεφωνικά. Τρίχες κατσαρές. Κυκλοφορούν κάποια άτομα στις τηλεοράσεις παριστάνοντας τους επικοινωνιολόγους. Ακριβώς. Και τους αναλυτές. Λένε κάποια νούμερα. Εγώ επίσης και στο ποσοστό της Χρυσής Αυγής που λένε 11% θα πάρει κλπ. Εγώ είμαι πολύ επιφυλακτικός. Του συμφέρει να την προβάλλουν την Χρυσή Αυγή. Ναι, το ξέρω ότι του συμφέρει για να φοβίζουν τον κόσμο. Ακριβώς. Ώστε να ξαναγυρίσει στο ΣΥΡΙΖΑ ναι, και στη ναι, Νέα Δημοκρατία. Αλλά εγώ λέω κάτι άλλο. Ο κόσμος δεν μπορεί να μην βλέπει τις συνεχείς επιθέσεις κατά ξένων εγχρώμων. Συνεχίζονται οι επιθέσεις συνεχώς. Κατά ατόμων νυχτερινές ώρες που τους βρίσκουν σε δρόμους σκοτεινούς, αλλοδαπούς και τους με μπουκάλια στο κεφάλι, στην πλάτη τους κάνουν χαρακές με καρφιά. Γίνονται επιθέσεις. Η Χρυσή Αυγή βεβαίως, κατά πάγια τακτική, σπέβδει και λέει δεν είμαστε εμείς. Ναι, και ρωτώ, δεν είναι η Χρυσή Αυγή. Ποιοι είναι λοιπόν αυτοί οι άλλοι που παρουσιάστησαν ευνηδίως εν έτη 2012 και 2013 και αρχίζουν και κάνουν πράγματα που δεν γινόντουσαν στο παρελθόν. Εγώ αυτό ρωτώ. Έτσι είναι.
κοινές εγκληματικές ομάδες. Όπως η αλβανική δηλαδή, μαφία. Πότε συγκροτήθησαν, αυτές οι αυτόνομες ρατσιστικές ομάδες, οι οποίες χαράζουν πλάτες αλλοδαπών, χαράζουν τη μούρη, καταστρέφουν τη μύτη ανθρώπων και ίσως και σκοτώνουν και δολοφονούν. Πότε συγκροτήθηκαν? Αυτό θέλω να μάθω. Γιατί και στην Γερμανία, από ό,τι είδαμε, επί 10 χρόνια σκότωνε αυτή η οργάνωση NSU των ναζιστών της Γερμανίας και η αστυνομία διέπρατε το έγκλημα να ονομάζει ότι είναι ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ναι. Ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Και είδατε αυτόν τον Βουλγαρίδη ή Βαμβακίδη, δεν ξέρω πώς τη λεγόταν, ο Έλληνας. Κλειδαράς ήταν ο άνθρωπος, τον φάγανε σαν ένα γουρούνι, τον εσφάξανε μέσα στο μαγαζάκι του και η αστυνομία επί 10 χρόνια έλεγε ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ναι. Και αν δεν γινόταν τυχαία μια ληστεία σε τράπεζα να τους βρίσκανε το καταφύγιο και να βάζανε αυτή φωτιά για να εξαφανίσουν τα ίχνη τους, ακόμη όλα αυτά τα άτομα θα λέγανε ξεκαθάρισμα λογαριασμών, ενώ επρόκειτο για στιγνά ρατσιστικά δολοφονικά χέρια. Νεοναζιστική οργάνωση. Λοιπόν, αυτό λέω εγώ. Να προσέξουν λοιπόν κάποιοι που με ευχαρίστηση διαφημίζουν τη Χρυσή Αυγή, η οποία επαναλαμβάνω σπέβδει και λέει είμαι αμέτωχη σε όλα, είμαι νόμιμο κόμμα, είμαι αμέτωχη σε όλα αυτά. Είμαστε μια νόμιμη κίνηση, έτσι βγάλαμε τελευταία ανακοίνωση. Να προσέξουν, διότι η εμφάνισή τους στην Βουλή έφερε και όλα αυτά. Αλλιώς έπρεπε να γίνονται και προ 5 ετών και προ 10 ετών. Δεν γινόντουσαν όμως τέτοια πράγματα. Λοιπόν, εγώ λέω ότι εδώ έχει μεγάλη ευθύνη η αστυνομία. Σίγουρα. Έχουν γίνει πολλές δολοφονίες και δεν έχει εξιχνιάσει καμία. Η ελληνική αστυνομία επιδεικνύει μια αδράνεια ένοχη όσον αφορά τη σύλληψη των υπετίων, των αυτουργών, αυτών που κάνουν εγκλήματα ρατσισμού. Είναι πολύ ουσιώδες αυτό. Λοιπόν, και πρέπει κάποια στιγμή η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών να τεθεί στην υπηρεσία του κράτους και του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης με σκοπό την αποκάλυψη των υπευθύνων, γιατί κάποιοι θα στείλουν αυτές τις επιθέσεις. Ακριβώς. Κάποια στόματα θα δίνουν εντολή, κάποια γραφεία θα δίνουν εντολή για αυτές τις δολοφονίες. Έτσι είναι. Λοιπόν, πρέπει να χρησιμοποιηθεί η σύγχρονη τεχνολογία για να αποκαλυφθεί ποιοι είναι οι δίνοντες στην εντολή. Έτσι. Αυτή είναι η πίστη μου και επίσης επιμένω, δεν ενοχοποιώ κανέναν. Η έρευνα θα αποδείξει, κύριε Βερόνη, ποιοι είναι υπεύθυνοι. Πάντως εγώ προτείνω ότι πρέπει η χρηματοδότηση των κομμάτων να σταματήσει αμέσως, γιατί η Χρυσή Αυγή χρησιμοποιεί τα κρατικά λεφτά για να αλλοιώσει και να υπονομεύσει την όποια δημοκρατία έχουμε, που μπάζει νερά. Δεν υπάρχει δημοκρατία. Σουρωτήρι είναι η δημοκρατία μας, αλλά άμα τη διαλύσουμε και τελείως και αρχίζουμε να δολοφονούμε ο ένας τον άλλον, και θα έχουμε, πάμε σε εμφύλιο. Ακριβώς. Λοιπόν, δεν μπορεί να χρησιμοποιεί τα κρατικά λεφτά η Χρυσή Αυγή για να λέει ότι μοιράζει τρόφιμα μόνο σε Έλληνες, για να λέει ότι για να ανοίγει γραφεία, για να οργανώνει ανθρώπους με ρόπαλα, με μια σημαία. Η σημαία δεν αθώνει το ρόπαλο. Όταν να γνωρίζει και ο Μιχαλολιάκος ότι όταν αυτοί οι λεγόμενοι δικοί του, οι εστρατευμένοι στο κόμμα του, σηκώνουν ένα ρόπαλο, όταν το ρόπαλο αυτό έχει στην άκρη τη σημαία, δεν πάβει να είναι ρόπαλο δολοφονικό όργανο. Αν το χρησιμοποιεί αυτό σημαία... Ένα λεπτό, κύριε Βερόνη μου, τα είναι, ρόπαλα. Αυτό το, αν το τι θα τα κάνεις, τι θα τα κάνεις τα ρόπαλα. Ναι. Όχι, λέμε και τα απλά κοντάρια μπορεί να τα χρησιμοποιούν αυτοί. Έχω δει όταν γινόντουσαν στο Σύνταγμα ιστορίες, τα ρόπαλα τα ρίχνανε για να κοπανίσουν. Όχι, λέω και τα απλά κοντάρια τη σημαία. Τα ρόπαλα και οι σημαίες είδα. Σε επιθέσεις της Χρυσής Αυγής χρησιμοποιούνται ως επιθετικά όργανα. Ναι. Και τα απλά κοντάρια, όχι μόνο ρόπαλα. Έχω δει άνθρωπο που πεθαίνει και από ένα χτύπημα στο κεφάλι. Σίγουρα. Το ρόπαλο. Άμα είναι επικίνδυνο, ναι. Ναι.
Και σε αυτό δίνει τη δυνατότητα έτσι να αυξάνεται και η εγκληματικότητα, να αυξάνονται και κάποιες συμμορίες Αλβανών. Ας ρωτήσουν γενικώς όλα αυτά, δηλαδή δημιουργούν μια άνευ κατάσταση. Ο Παρμενίων λεγόταν ένας της Χρυσής Αυγής που είχε σκοτώσει έναν έξω από την σχολή Βελπίδων προ 15 ετών. Ναι, ναι. Παρμενίων ή Περίανδρος. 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 Λοιπόν, ας ρωτήσουν εκείνος Αναστασόπουλος, λεγόταν, πώς λεγόταν το θύμα. Το... Αναστασόπουλος. Όχι, όχι, λεγόταν. Τέλος πάντων. Κάπως αλλιώς. Όχι Αναστασόπουλος. Κάπως έτσι. Όχι Αναστασόπουλος. Τέλος πάντων. Ας ρωτήσουν εκείνον γιατί του επιτέθησαν. Χωρίς κανένα λόγο. Ναι, ναι. Εδώ είναι η ρατσιστική επίθεση, αυτό θέλω να καταλάβετε. Να καταλάβει ο λαός. Η ρατσιστική επίθεση είναι απρόκλητη. Σίγουρα. Δηλαδή, συναντάμε έναν μαύρο, ναι. Δεν τον εγκουστάρουμε, είμαστε εμείς μια σκυλοπαρέα, ναι. Λέμε βαράτε του. Αυτή είναι η απόλυτη κτηνοδία. Σίγουρα. Το χειρότερο που μπορεί να είναι σκοτάδι. Μια κοινωνία. Ναι. Και η αστυνομία δεν έχει βρει τίποτε από όλα αυτά. Επενείται για ότι βρίσκει άλλες επιλύει. Άλλα ζητήματα, ναι, ναι. Δηλαδή εκεί... Άμα χρωστάει κάποιος στο δημόσιο, ναι, πάει και το συλλαμβάνει και περιστατικά δεν το συλλαμβάνει. Σε δολοφονίες ρατσιστικές δεν έχει βρει τίποτα. Ακριβώς. Λοιπόν, επιμένουμε ότι το ζήτημα της εξόδου εκτός νόμου της Χρυσής Αυγής και το σταμάτημα της χρηματοδότησης για όλα τα κόμματα θα είναι ένα πρώτο καλό στοιχείο, γιατί θα στερήσει από τη Χρυσή Αυγή το χρήμα, την κινητήρια δύναμη να παρουσιάζεται και σαν κόμμα φιλανθρωπίας. Έτσι είναι. Σαν κόμμα φιλανθρωπίας. Και κάποιοι οι οποίοι ψήφισαν, όντες ακροδεξιοί. Εντάξει, δεν νομίζω ότι όλοι που ψήφισαν ήταν ακροδεξιοί. Τι ήταν άλλο, κύριε Βερόνη. Απλώς ήταν η προπαγάνδα αυτή που λέμε. Μπορεί δημοκράτης άνθρωπος, συγγνώμη, μία ερώτηση σας υποβάλλω. Μπορεί αυτό το πρόσωπο, το Γερμενί ή τους άλλους. Δεν τους γνώριζαν. Παναγιώταρου, συγγνώμη, δεν τους γνώριζαν. Εντάξει, αλλά όταν τον δεις όμως στην Μουρή, ναι. Κουρεμένο, ξέρω εγώ πώς τον. Τώρα που τους είδανε. Ναι, είναι πρόσωπο αυτό. Και να μου λένε ότι ανεβήκαν από το 6 στο 11. Μα αυτό είναι τους τώρα. Το σύστημα. Αυτό είναι τα βρωμοκάνελα και οι πληρωμένες δημοσκοπήσεις. Παρουσιάζουν ότι τώρα που τους είδαν ποιοι είναι, ναι, ναι. Ότι εξακολουθούν να παίρνουν και άλλους ψήφους. Αυτό δείχνει. Αυτό το φέρω βαραίος. Ναι, ναι, όχι, αφήστε την Ένωση Κεντρώνας, μην πάρει ψήφους. Για τη δημοκρατία πάνω απ' όλα, εμείς το λέμε. Αλλά, δεν μας πειράζει εμάς. Εάν μπαίνουν στη Βουλή τέτοιες όψεις, να το πω έτσι, αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει στο μέλλον. Αντιλαμβάνεστε πού πάει η πολιτική ζωή της χώρας. Πολύ σωστά. Αλλά επειδή φοβούνται ότι αν δεν υπήρχε αυτή τη στιγμή η Χρυσή Αυγή, όλα τα υπόλοιπα κόμματα θα είχαν πραγματικά καταρρεύσει, ναι, και βλέπουμε, ναι, ναι, τι γίνεται, γι' αυτό τη βάζουμε στο παιχνίδι. Την βάλαμε σαν υποστήλωμα. Ακριβώς. Σαν υποστήλωμα για να λένε στον κόσμο: αν φύγετε από εμάς, κοιτάξτε, ναι, ναι, πού θα καταλήξετε. Έτσι είναι. Και να παίζουν παιχνίδια κάποιοι με στημένες δημοσκοπήσεις. Ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός είναι δημοκρατικός, μπορεί να έχασε λίγο την ψυχραιμία του με τα όσα, κύριε Βερόνη, συμβαίνουν. Πολύ σωστά. Την τελευταία τετραετία, να βρέθηκε σε μια κοσμογονικά αλλαγμένη πραγματικότητα, ναι, ναι, και να τρελάθηκε ο ελληνικός λαός λίγο, με καλή έννοια το λέω, το σίγουρα, τρελάθηκε. Με όλες τις καταστάσεις που βιώνει. Από την πείνα, από τη δυστυχία, όλα αυτά τα προβλήματα, από την αποχώρηση των παιδιών μας στο εξωτερικό, ναι, ναι, από τις απολύσεις, τη βαρβαρότητα κτλ. Αυτά όλα τα καταλαβαίνω, αλλά δεν μπορούν μετά τους κλέφτες να έρθουν οι φασίστες. Αυτό. Δεν μπορεί το πολιτικό σύστημα που είναι γεμάτο κλέφτες σήμερα να δώσει τη θέση τους σε φασίστες. Το πολιτικό σύστημα θα κάνει στην άκρη, οι κλέφτες θα φύγουν για να έρθουν ηθικοί, τίμιοι άνθρωποι και τίμια κόμματα λογικά και συγκροτημένα. Αυτό λέει η λογική. Και αυτό θα προχωρήσουμε από πόλη σε πόλη, από χωριό σε χωριό, εμείς της Ένωσης Κεντρών. Να περάσουμε αυτό για το μήνυμα. Να διαλαλήσουμε. Η λύση μετά αυτήν την κατάρρευση της πολιτικής δεν είναι οι φασίστες. Έτσι είναι. Δεν είναι αυτοί που είναι πολύ επικίνδυνο να μας οδηγήσουν στην πλήρη διάλυση του κράτους. Ακριβώς. Που έχουν όνειρό τους στη διάλυση του κράτους. Ναι. Γιατί τα ακροδεξιά κόμματα, τα φασιστικά, μα και στην Αυστρία και στη Γερμανία. Οπουδήποτε. Τι στόχο είχαν και ποια αποστολή? Τη διάλυση των κοινωνιών. Και τη δημιουργία των εμφυλίων. Ναι, από ναι, εκεί ξεκίνησαν. Οι οποίες κοινωνίες έχουν αδυναμίες, αλλά δεν είναι λύση να τις διαλύσουμε και εντελώς. Πάμε πλέον σε άγριες καταστάσεις, ναι, ναι, εμφυλίων. Θα ζήσουμε μεγάλη. Και ένα άλλο, βρέθηκε προημερών σε ένα ταχυδρομείο, κύριε Βερόνη, ναι,
για να πληρώσω εκεί κάτι λογαριασμούς. Και ο διευθυντής του ταχυδρομείου με έναν άλλο κύριο τους έδωσα το νέο τεύχος της αντιδιαπλοκής. Και ήρθαν εκεί δύο, μου λέει, έλα εδώ, σε κεράσουμε ένα καφέ. Κάποιος επιχειρηματίας ήταν ο άλλος και ο άλλος ήταν διευθυντής του ταχυδρομείου. Μου λέει, θέλω να μας πεις, κύριε Λεβέντη, δεν ήταν καλύτερα να πάμε στη Δραχμή? Ακούστε τι μου λέει. Λέω, αυτό έτσι, πώς σας κατέβηκε έτσι η κλάμπα σας? Ναι, γιατί πρωί, δεν... πρωί ήταν αυτό. Μόλις βγήκα, λέω, από το σπίτι μου, να μου τεθεί ερώτηση να φύγουμε από το ευρώ και να πάμε στη Δραχμή. Γιατί λέει, μου λέει ο διευθυντής του ταχυδρομείου, με τη Δραχμή μπορούμε να κόψουμε νόμισμα, με τη Δραχμή μπορούμε να το υποτιμήσουμε. Διάφορα έλεγε ότι μπορούμε να κάνουμε. Του λέω, εσύ έχεις τώρα μία θέση και έπαιρνες 2.000-2.500 και στα κάνανε 1.500 και ψάχνεις τρόπους να λύσεις το πρόβλημα του πανικού σου, γιατί πράγματι με 1.500 ένας υπάλληλος 25 ετών μπορεί να μην μπορεί να ζήσει, κύριε Βερόνια. Και πολλά είναι, που εγώ και λιγότερα θα πέφτει. Ναι, εντάξει, ο άνθρωπος. Ναι. Λοιπόν, έχεις, λέω, κάποιο ατομικό πρόβλημα και σκέφτηκες μήπως αυτό είναι η λύση. Μία λύση. Εγώ θα σας πω, λέω, η άποψη του Λεβέντη και της Ένωσης Κεντρών είναι να μείνουμε στο ευρώ, να κόψουμε τις πατάλες και τις παθογένειες. Πολύ και τους εξήγησα. Πολυθεσίες, διπλές, τριπλές συντάξεις, χρήματα κομμάτων, αργομισθίες, όλα αυτά. Να τα κόψουμε όλα αυτά και να έχουμε το κεφάλι ψηλά. Γιατί, λέω, το ευρώ μέχρι το 2009 το αγαπούσαμε. Πώς μετά το μισήσαμε? Όσο είχαμε άνεση οικονομική ήταν ωραίο. Ναι, ναι. Όταν ήρθε και χάλασε η προσωπική μας οικονομική κατάσταση, τότε μισήσαμε το ευρώ. Λες και το ευρώ όμως ήταν το ίδιο. Ακριβώς. Και πριν και μετά. Δεν έτσι είναι. Ότι, δεν έχει ψυχή το ευρώ. Δεν έχει πνεύμα να πει. Ακριβώς. Δεν ευθύνεται το ευρώ. Τώρα κάκεψε. Πρώτα ήταν καλό. Τώρα. Άρα εμείς σαν χώρα ζούσαμε με δανεικά. Ακριβώς. Και κάναμε μία φούσκα τη ζωή μας και ήταν καλό το ευρώ. Τώρα μας υποχρέωσαν να ζούμε να μειώνοντας τα ελλείμματα και μισήσαμε το ευρώ. Άρα η λύση είναι να επιλύσουμε, να κάνουμε διαθροτικές αλλαγές, να επιλύσουμε σαν Ελλάδα το πρόβλημα, το πρόβλημα μας, με τις πατάλες ακριβώς. Μας και με μια ελίτ που μας πίνει το αίμα, αυτήν να διώξουμε από τη ζωή μας. Πολύ σωστά. Και όχι να μισήσουμε το ευρώ. Διότι έτσι θα είναι μεγάλη εθνική ήττα, τους λέω, να φύγει η Ελλάδα το 2013 από το ευρώ, γιατί μας έπιασε πανικός. Και γιατί πάλι, λέω, διευθυντά μου, του λέω, ότι και να φύγουμε και να πάμε στη Δραχμή, πάλι εσύ θα είσαι φτωχός. Ακριβώς. Πάλι κόβοντας νόμισμα θα υπέρχεται πληθωρισμός και θα μου λες ότι με τα 1.500 τα αντίστοιχα σε δραχμές. 500.000 δραχμές. Ναι, δεν παίρνω, κύριε Λεβέντη μου. Έτσι είναι. Δεν παίρνω ούτε 5 κιλά μανταρίνια. Ναι, ναι. Πάλι θα έχεις άλλης μορφής. Το ίδιο θα αιτήματα. Και χειρότερα τότε. Ενστάσεις, του λέω. Άρα δεν είναι το νόμισμα αυτό που σε πείραξε. Είναι ο διεφθαρμένο καθεστώς και μάλιστα το ότι σε πήγανε να σε κάνανε να σε πειράζει το νόμισμα σημαίνει ότι η προπαγάνδα των ταβατζίδων και των δημοσιογράφων που είναι λιβανιστήρια τους, ακριβώς, των παπαγαλάκιων, όλων αυτών που είναι παπαγαλάκια, πέρασε θαυμάσια. Έτσι. Και εσύ ένας διευθυντής, άμα δεν καταλαβαίνεις αυτό, πώς θα το καταλάβει ο χωρικός στα Γρεβενά, πώς θα το καταλάβει ο φτωχός αγρότης της Κρήτης που πρέπει και εκείνου να του εξηγήσω ότι δεν φταίει το ευρώ, φταίνει οι απατεώνες που κυβερνούν. Πολύ σωστά. Και κυβέρνησαν όλα αυτά τα χρόνια. Κοιτάζανε, λοιπόν, σηκώνει το επιχειρηματίας και λέει, εγώ πρώτη φορά, λέει, μιλάω μαζί σας, κύριε Λεβέντη, αλλά ομολογώ, με εισάγεται, μου λέει, στην πραγματικότητα. Σε μια πραγματικότητα. Λογικό είναι να σας πει. Παρακολουθούντας Μέγκα, Αντένα, Αλφα, Σκάι και τα λοιπά. Δεν αναφέρονται, Ζούσα, λέει, μέσα στη σύγχυση. Σε ψεύτικο και κόσμο. Πολεμούσα κάποιον να κυνηγήσω. Ποιον να κυνηγήσω? Τη Μέρκελ και το ευρώ. Μα του λέω, στη Γερμανία έχει ξεσηκωθεί η δεξιή, η σκληρή δεξιή, εναντίον της Μέρκελ και ζητούν να φύγουν από το ευρώ για να γυρίσουν στο Μάρκο. Ναι. Υπάρχει πάλι και στη Γερμανία
εκστρατεία κατά του ευρώ. Υπάρχει, ναι. Άλλωστε κατεβαίνει και κόμμα. Αλλά, ναι, που παίρνει και ποσοστά. Με τι σκοπό, να γυρίσουμε στο Μάρκο ώστε ναι. να μην μας τρώνε οι Έλληνες και οι Κύπροι τα λεφτά μας. Και οι Πορτογάλοι, ναι, λένε, ναι, ναι, ναι. Ναι. Αυτό λέω, δεν σας βάζει σε σκέψεις. Ναι. Όταν οι εχθροί της Μέρκελ είναι φασίστες ακροδεξιοί, βιομήχανοι ναι, ναι. πολυεθνικών εταιριών, τρόφιμοι και σκέπτονται τι, μη μας τρώνε οι Έλληνες τα λεφτά μας. Ακριβώς. Αυτό δεν σας βάζει στη σκέψη ότι εμείς πρέπει να είμαστε με το ευρώ και ότι η εθνική νίκη είναι να μείνουμε αυτό εντός το βασικό. Ευρώ. Να νοικοκυρεύσουμε τα οικονομικά μας, να κόψουμε τις πατάλες και να μπορούμε να πούμε πια η Ελλάδα είναι μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα και όχι η Ελλάδα είναι μόνο του Σοκράτη χώρα και των σημερινών τεμπέλιδων. Διότι πολύ αυτό σωστά. λέει ο κόσμος. Σας λέω, ο άνθρωπος έμεινε με το στόμα ανοιχτό. Έτσι είναι, λογικό είναι. Και λέει, άκουσα και μια άποψη, γιατί εδώ λέει, μας έχουν επιπηλήσει τα αυτιά. Δυστυχώς, ότι πηγαίνοντας με στη δραχμή, του λέω, πηγαίνοντας στη δραχμή καταρχάς, του λέω, να ξέρετε πηγαίνοντας στη δραχμή τι θα συμβεί. Εσύ κύριε Διευθυντά μου θα χάσεις το 60% της αγοραστικής δύναμης του μισθού. Αυτό είναι το βασικό, ναι. Του μισθού. Μπορεί αριθμητικά να είναι ο ίδιος μισθός, αλλά η αγοραστική δύναμη θα μειωθεί. Τα εισαγόμενα δηλαδή πλέον θα είναι. Μα του το είπα. Ένα Fiat που τώρα θέλεις, ας πούμε, 200.000 δραχμές, τότε θα θέλεις 600.000. Δεν το καταλαβαίνεις. Αυτό είναι το βασικό δηλαδή. Κάναμε τόσες θυσίες να μπούμε στη ζώνη του ευρώ. Εκεί άλλες χώρες, Βουλγαρία, Ρουμανία, προσπαθούν. Γύρισε μάλιστα και μου είπε, γιατί δεν σε βγάζουν λίστα κανάλια να πεις αυτό το πράγμα, γιατί θα αλλάξει όλος ο κόσμος και θα κυνηγήσει τους κλέφτες που μας φέρανε σε αυτή την κατάσταση. Και τώρα λέει, έχει στραφεί το μένος του κόσμου κατά των Γερμανών. Ναι. Οι οποίοι, του λέω, Γερμανοί έχουν κάνει λάθη. Ναι. Και το μεγαλύτερο λάθος, καλά, εννοείται ότι το μεγαλύτερο λάθος που έκαναν είναι ότι αποφάσισαν ένα μείγμα οικονομικό βασισμένο σε βορειοευρωπαίων συνήθειες και τρόπους ζωής. Ναι, ναι, Αυστρία, Ολλανδία. Ενώ εδώ είχαμε ένα πολιτικό σύστημα που βίζαινε τη χώρα. Ναι, ναι. Είχαμε άλλο πράγμα. Είχαμε ένα καρκίνωμα κομματικό. Ναι, ναι. Ενώ εκεί έχουν φούσκες από σπίτια, φούσκες από τράπεζες. Έχουν άλλου είδους, έτσι. Ναι, το πολιτικό σύστημα είναι διαφορετικά. Έχουν αποδεχθεί χρήματα πολύ περισσότερα της αναλογίας τους. Ακριβώς. Έχουν άλλου είδους παραβάσεις κάνει. Ναι, ναι. Γι' αυτό λέω και στην Πορτογαλία, με κάποιες επεμβάσεις σώθηκε η Πορτογαλία. Σώθηκε, ναι. Ενώ στην Ελλάδα όσες και επεμβάσεις και να γίνουν, δεν πρόκειται να επειδή μένει το καρκίνωμα της ελίτ να βυζένει τη χώρα και να συνεχίζει να τη λαιλατεί, αυτή η χώρα ποτέ δεν θα φύγει από την καταστροφή την οικονομική και θα έχουμε και δάνεια και πουλάμε, λέω, την εθνική μας περιουσία, τη δημόσια, και θα καταρρεύσουν οι τράπεζες, θα χάσουμε όλοι τα λεφτά μας και θα φύγουμε από το ευρώ και θα λέμε και τι κάναμε, ρε, τόσα χρόνια. Δηλαδή εδώ θα είναι σε ένα χρόνο θα δείτε Έλληνες, γράφτε και Ελληνίδες αυτή την εκπομπή για να δείτε τι μπορεί να συμβεί, και από το ευρώ να φύγουμε και τη δημόσια περιουσία να την έχει ξεπουλήσει ο κάθε Σαμαράς και στις τράπεζες να χάσουμε τα λεφτά μας και οι ξένοι να χάσουν αυτά τα 200 δις που μας έχουν δώσει. Ακριβώς. Δεν θα μας κυνηγάει όλος ο κόσμος. Όλος ο κόσμος, και πρώτοι εμείς θα είμαστε σε ρεζίλικη κατάσταση και θα καταρρεύσει, διότι δεν θα ξέρουμε πώς να εξηγήσουμε. Δηλαδή μια Πορτογαλία θα εξωθεί, η Κύπρος και αυτή θα σωθεί, ναι, και η Ελλάδα θα είναι το παράδειγμα του Brexit. Δυστυχώς. Αυτό που λένε, και ας λέει ο Σαμαράς ότι το ξεπεράσαμε και ας λέει ο Άδωνης ότι πήγαμε στο recovery. Ναι, ναι. Δηλαδή το τι ακούμε την εποχή αυτή σε εφιολογίες και μεγάλες λέξεις. Τώρα για τον τέτοιο κύριε Βερόνι, εσάς τι λέει οι πληροφορίες, ότι ο Καρατζαφέρης θα πάει στη... Οι τελευταίες πληροφορίες αυτό πλέον δείχνουν, ότι μα θα υπάρχει. Έχει, ναι, από τη στιγμή που πλέον δημοσκοπήσε τον αναφέρον, δεν υπάρχει άλλη προοπτική. Ναι. Και βγάζουν βέβαια κάποια κανάλια που έβριζε το Σαμαρά, είπε ο Σαμαράς έβριζε αυτόν. Αλλά και ο Σαμαράς, συγγνώμη, δεν τον λέγανε προδότη οι νεοδημοκράτες και μετά τον κάνανε αρχηγό. Ακούσε στην πολιτική, όταν είναι κάποιοι αθυρόστομοι, βρίζουν ένα στον άλλο. Ακριβώς. Ο Σαμαράς, δεν θυμάστε που του πετάγανε βίδες. Ναι, ναι. Βίδες του πετάγανε οι νεοδημοκράτες. Τότε με την πολιτική άνοιξη. Προδότη. Και μετά τον αρχηγό. Ψήφισαν για αρχηγό, ακριβώς, και απλά τον εδέχθησαν. Άρα αυτά που λέει ο Καρατζαφέρης είναι. Ναι, άρα τι θέλω να πω. Ο
Ο Καρατζαφέρης επιστρέφει. Του πήρανε όλο το κοινό η Χρυσή Αυγή. Φαίνεται. Ναι. Του πήρε όλο δεν το κοινό η Χρυσή Αυγή. Ελπίδα να πάρει πίσω το κοινό αυτό δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, πιστεύω μόνο αν ας πούμε βγει εκτός νόμου η Χρυσή Αυγή, αν και εκτός νόμου να βγει, θα παρουσιαστεί άλλο δεξιό κόμμα, εγώ ναι, πιστεύω. Ναι, καινούριο κόμμα. Ο Καρατζαφέρης έσπασε το γυαλί. Ναι, ναι, δεν έχει. Δηλαδή τον θεωρούν κολοτούμπα. Έχει ναι, ναι. λήξει ο αγώνα για τον Καρατζαφέρη. Μπορεί να παρουσιαστεί ένας άλλος ακροδεξιός. Μπορεί που, αυτή η χουντική. Υπάρχουν κάποιες διεργασίες τώρα. Ναι, ναι. Κάποιοι, αν τεθεί εκτός νόμου η Χρυσή Αυγή, ναι, ναι. να δώσουν αυτή τη διέξοδο. Και μπορεί βέβαια να πάρει ένα 2-3% μόνο τότε. Ναι, ναι, σίγουρα. Να πάρει μικρότερο ποσοστό. Πάντως τον Καρατζαφέρη πίσω, το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Να ξέρετε ότι το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Ορθή κίνηση λοιπόν είναι να πάει ο Καρατζαφέρης και κάποιοι διερωτώνται αν ο Σαμαράς θα τον δεχθεί. Μα όπως δέχθηκαν τον Σαμαρά, δεν μπορεί ένας που έφυγε, που έτρωγε βίδεση στο κεφάλι και ένα σωρό. Ήβρης περί προδοσίας δεν μπορεί να είναι σκληρός σε έναν άνθρωπο που θέλει να γυρίσει στην παράταξή του, γιατί ο Καρατζαφέρης εδώ που τα λέμε ήταν δεξιός και το κανάλι του το είχε κάνει η Μαρίκα. Έτσι είναι. Η Μαρίκα. Ακριβώς. Την είχε βγάλει και στο μπαλκόνι του Καρατζαφέρης και είχε πει στη Μαρίκα οφείλουμε το ναι, κανάλι. Ναι. Το κανάλι. Επομένως, λοιπόν κυρίες και κύριοι, να θυμίσουμε ότι όλες οι εκπομπές που κάνουμε εδώ μπαίνουν στο www.antidiaploki.gr. Άρα αν χάσετε μια εκπομπή είτε στο Extra είτε σε περιφερειακά κανάλια, μπαίνοντας στο www.antidiaploki.gr μπορείτε να τη βλέπετε την εκπομπή αυτή. Στο antidiaploki.gr επίσης μπορείτε να γραφτείτε στο κόμμα. Στο antidiaploki.gr υπάρχει και ο λογαριασμός της Eurobank που μπορείτε να δώσετε κάποια συνδρομή στην Ένωση Κεντρών, γιατί μόνο εσάς έχει κεφάλαιο η Ένωση Κεντρών και από εσάς αναμένει το στοιχειώδες 50 ευρώ για να αντιμετωπίσει τα λειτουργικά της έξοδα. Ευχαριστούμε κύριε Βερόνη για την παρουσία σας και, εγώ ευχαριστώ, να είστε και ευχαριστούμε και εσάς για την ανοχή σας.